Να γυμναστούμε. Πώς, για να δω. Λοιπόν, καλό μου κορίτσι, θα την πληρώσεις εσύ ασφαλώς για ό,τι μου συμβαίνει. Πώς νιώθεις? Πιασμένη. Αυτό, είδες, εσένα Λοιπόν, σκέφτεται εγώ να το κάνει πιλάτες το είχα στο μυαλό μου κάπως, ρε παιδί. Πιο χαλαρό. Πιο χαλαρό. Πιο Ναι. έτσι, πιο αυτό. Ερχόταν για να χαλαρώσει. Ναι, Θα έρθω να και χαλαρώσει. μάλιστα της έλεγα, ξέρεις, μια φορά είχα προσπαθήσει, αλλά δεν μπορώ, ρε παιδί, με αυτό το ανάσα εδώ, ανάσα εκεί και αργά αυτά. Μου λέει, έλα και άμα βαριέσαι, μην ξανάρθεις. Χτες λέω στην Έλενα, κοίτα, αν δεν θες να ξανάρθω, πώς απλά να το πεις. Εντάξει, δηλαδή. Ξέρεις, εγώ εκείνη την ώρα είναι το 2 ώρα που πάω λίγο να δω το μωρό. Οπότε 2-3 ώρες δεν την έχω πετύχει τη Χριστίνα. Μου λένε μετά, μου στέλνουν μηνύματα τα κορίτσια, μου παίρνουν τηλέφωνο. Μας βρίζει. Πώς σου λένε, Να συνεχίσουμε. Έζησε και σήμερα. Κανονικά. Μας απειλεί. Μιλάμε ότι είναι καταπληκτική γυμναστική. Έχω ενθουσιαστεί. Χαίρομαι τόσο Φεύγω πολύ. πάρα πολύ χαρούμενη. Τόσο Ειδικά πολύ. τώρα ξέρεις που αρχίζω και μπαίνω. Οι πρώτες 2-3 φορές ήταν λίγο ζόρικες. Αλλά τώρα που αρχίζω και μπαίνω πια μέσα σε όλο. Μαθαίνω ότι τα πας τέλεια, δεν χάνεις άσκηση. Κοίτα, είμαι αυστηρή με τον εαυτό μου. Είσαι πολύ πειθαρχημένη. Είμαι πολύ εγωίστρια Πολύ. και θυμώνω πολύ με τον εαυτό μου. Πάρα πολύ. Λοιπόν. Άμα δεν μπορώ να βγάλω άσκηση, μπορώ να τρελαθώ. Αλήθεια, λες? Τρελαίνομαι. Ρώτα και τηνΑρίζα να σου το πει. Σωστό, Μπορώ να πεθάνω. είναι... Τα μαθαίνω, πεθάνω. τα μαθαίνω. Κάνει δύσκολα, δεν υπάρχει κάνει περίπτωση. εύκολα. Αφού χτες κάναμε με το λάστιχο πίσω Τρικέφαλο, και μου μπράβο. φάνηκε κάποια στιγμή πάρα πολύ εύκολο. Ναι. Οπότε σφίγγω το λάστιχο μόνη μου περισσότερο ναι. και της λέω βάλε μου κι άλλα 10 ακόμα γιατί δεν με είχε πιάσει εδώ πέρα. Να μην για Τη τρέλα, έτσι. βλέπω να έρχεται εδώ να είναι καλημέρα, να κάνει κάμψη μόνη της. Κανονικά. Γεια σας, Λοιπόν, παιδιά. Τι δείχνουμε, κοριτσάκι μου, όμως σήμερα. Τι θα δείξουμε. Θα δείξουμε διατατικές ασκήσεις, διότι λόγω της αλλαγής θερμοκρασίας υπάρχουν αλλαγές καιρού πολύ μεγάλες. Οπότε όσοι έχουν μυοσκελετικά προβλήματα, είτε χρόνια είτε βρίσκονται σε οξεία φάση, πονάνε. Αλλά και όποιοι κάνουν άσκηση πονάνε. Γιατί τώρα έτσι βάζουμε αρκετές επαναλήψεις αυτόν τον καιρό, ώστε να χάσουν όποιος θέλει τα κιλά του και να μην περιμένουμε το καλοκαίρι. Επίσης, όταν κάνουμε γυμναστική, ξεκινάμε πάντα με ζέσταμα και τελειώνουμε πάντα με υποθεραπεία. Οπότε, οι διατατικές ασκήσεις καλύπτουν όλο αυτό το φάσμα. Πάμε λοιπόν να δείξουμε διατατικές ασκήσεις, ώστε γενικότερα να αποφεύγουμε τους τραυματισμούς. Ξεκινάμε με τα χέρια, διατείνουμε. Να υπενθυμίσω ότι ο αυχένας χτυπάει πάντα και στα χέρια, οπότε αν έχουμε ενοχλήσει τον αυχένα, αυτές οι διατάσεις είναι ό,τι πρέπει. Και βέβαια κάμ το κεφάλι, δεξιά, αριστερά, μπροστά, πίσω. Δένω τα χέρια πίσω και σιγά σιγά σηκώνω. Αργά και σταθερά. Ωραία. Προσπαθήστε να μένετε στις διατάσεις 10 δευτερόλεπτα μετρώντας 1001, 1002, 1003 έως το 1010. Επιμικρύνουμε τις μυϊκές μας ομάδες. Αν είμαστε πιασμένοι, επαναφέρουμε το μυ στο αρχικό του μήκος. Αργά και σταθερά, όχι απότομες κινήσεις. Δουλέψτε αυτές τις διατάσεις πριν και μετά από κάθε πρόγραμμα εκγύμνασης. Να πονάμε στα όρια του εφικτού. Κρατάω με τον αγώνα γόνατο εξωτερικά. Ωραία, τεντωμένα και τα δύο πόδια, με ίσια πλάτη όσο μπορώ μπροστά. Δεν είναι τόσο δύσκολο, οι αγκώνες κάτω. Μένω 10 δευτερόλεπτα όπως είπα. Ωραία. Και στρίβω μπροστά, πίσω το πόδι στη μύτη του ποδιού. Διατείνω. Ακουμπάω το γόνατο, με ίσια πλάτη πιέζω μπροστά στο τεντωμένο πόδι. Διατείνω δικέφαλο σε αυτή τη φάση και από την άλλη μπροστά γόνατο δεν ξεπερνάει μύτη ποδιού, τεντώνω πόδι πίσω, λυγίζω μπροστά, με ίσια πλάτη πιέζω χαμηλά στο τεντωμένο πόδι. Ωραία και συνεχίζουμε, εδραία θέση, ίσια πλάτη και σιγά σιγά πιέζω μπροστά. Ωραία. Η τεχνική μας ενδιαφέρει, το εύρος θα έρθει με το χρόνο. Όσο μπορείτε
ίσια πλάτη, τεντωμένα πόδια, όσο μπορώ χαμηλά. Ο αστράγαλος στο γόνατο, με ίσια πλάτη μπροστά. Μην ξεκινάτε ποτέ χωρίς ζέσταμα, μην τελειώνετε ποτέ χωρίς διατάσεις από θεραπεία. Ιδιαίτερα αυτή την περίοδο που έχει μεγάλες αλλαγές θερμοκρασίας, όλοι έχουμε κάποιους πόνους. Είτε είμαστε σε οξεία, είτε είμαστε σε χρόνια φάση. Πρέπει πάντα να προσέχουμε το σώμα μας. Εδώ. Ωραία. Και σιγά σιγά από τη μία πλευρά, ξαναλέω, το εύρος δεν μας ενδιαφέρει, έρχεται με το χρόνο. Εσείς πιέζετε όσο μπορείτε. Ωραία. Όμως εσωτερικά και το ίδιο από την άλλη πλευρά. Ωραία. Πάμε τη διάταση του εμποδιστή. 2 ορθές γωνίες με ίσια πλάτη μπροστά. Και σιγά σιγά πίσω. Ξαπλώνω όσο μπορώ. Βλέπετε, κάνω πολύ αργές αλλαγές. Προσοχή στις διατάσεις. Όχι απότομες κινήσεις. Και το ίδιο πίσω. Ωραία. Εδώ. Διατείνω τετρακέφαλο. Πιάνω πόδι και σιγά σιγά τεντώνω. Διατείνω δικέφαλο. Μπορώ να τεντώσω και το κάτω πόδι. Και το ίδιο από την άλλη πλευρά. Διατείνω τετρακέφαλο. Πιάνω πόδι, τεντώνω όσο μπορώ. Τραβάω κοντά στο κεφάλι. Αν μπορώ, τεντώνω και το κάτω πόδι. Ωραία. Ένα πόδι πάνω στο άλλο, με ίσια πλάτη μπροστά. Το ίδιο από την άλλη πλευρά. Ωραία. Ισορροπία στα ισχύα. Ανοίγω το ένα πόδι και ανοίγω και το άλλο. Αν μπορώ και τα δύο. Ενώνω. Κορίτσια, αυτή σήμερα θέλω να την κάνετε στη Χριστίνα στο γυμναστήριο. Βάλτε ιδέες. Δεν μου φτάνει συμφορά. Ωραία. Και πάμε λίγο για θώρακα, θωρακικούς, μπροστά. Πολύ ωραία. Και να ολοκληρώσουμε, ένα πόδι μπροστά, το άλλο φεύγει πίσω, όσο μπορώ πιέζω. Και το ίδιο από την άλλη πλευρά. Κάτι σου θυμίζουν? Πολλά. Είδες πως σε προσέχουμε? Ναι, δεν έχω παράπονο. Τα μαθαίνεις και σωστά, όχι απλά τα μαθαίνεις. Δεν έχω παράπονο. Στο πρώτο μάθημα του μεταξύ, μετά στις διατάσεις, με έβαλε να κάτσω κάτω με τα πόδια. Ανοίγματα. Δεν μου λες, κοριτσάκι μου, εγώ θα μπορέσω τώρα να κλείσω ποδαράκι να φύγω ή θα αφήσω το διαβήτη να πάω απέναντι να πάρω το αυτοκίνητο? Έχω μάθει όλες τις ατάκες. Τις μαζεύω και περιμένω μια φωτογραφία να σε βάλω στο γυμναστήριο με τις ατάκες από κάτω. Εντάξει. Περιμένω. Λοιπόν, Μαντίκο μου, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, κοριτσάκι μου. Ευχαριστώ. Να τα πούμε την άλλη εβδομάδα. Καλή δύναμη, αγωνιστικούς χαιρετισμούς και θέλω φωτογραφία πριν και μετά να δείξουμε στον κόσμο. Έγινε. Στην γράμμα σου επάνω. Φιλάκια, ευχαριστούμε. Γεια σου ρε Φούτζι με τα ωραία σου. Αυτό, μ' αρέσει πολύ αυτό το τραγούδι. Τα μάτια μου άνοιξα, μετά σε χάζευα, αυτά τα θαύματα. Το πιο μεγάλο εσύ, ποτέ κορίτσι μου, ποτέ δεν έμαθα. Η λέξη ευτυχία τι θα